Και μετά τραγούδα το. Είμαστε στο νέο του Ποσειδώνα, εδώ στο Σούνι. Καταρχήν να σου πω Ζέντζο. Καταρχήν νομίζω ότι από μόνο το τοπίο εδώ είναι Ζεντζό. Ωραία. Μπορείτε να μου πείτε τι θα θέλατε να δείτε. Ότι εδώ είναι το τοπίο από μόνο του Ζεντζό. Όχι, κάτι ένα μαυράκι στο δόντι. Τραγικό. Για να δω. Βάλτε κινητό μου να δεις. Εκεί, για να δω. Έτσι. Πρέπει να κάνεις, να βάλεις άλλο από μέσα, να φύγει έτσι. Πώς θα κάνει? Έχω ακόμα. Ναι. Περίπου το γλυφίδι αυτό πιστεύω. Μπορείς να μιλάς με κλειστά τα χείλια. Ποιο καλαμάκι. Για να βγάλεις αυτό το. Έχεις καλαμάκι. Πίνω καφέ. Άκουσε με λίγο. Πρέπει να βάλεις τέτοιο. Πρέπει να βάλεις σάλιο εκεί. Τώρα μέσα στο δόντι μου. Φέρω ένα χαρτάκι. Θέλω να είσαι Ζεντζό. Φέρω λίγο ένα χαρτάκι. Πού το βρω? Δεν καπνίζεις. Α, τέτοιο χαρτάκι. Χαρτάκι. Πέρασε άλλο Όλα τα 4. Λοιπόν, βρισκόμαστε στο ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο, ο οποίος ήταν αφιερωμένος στον Ποσειδώνα, όπως καταλαβαίνετε. Ο Ποσειδώνας ήταν ο θεός της θάλασσας. Γυρίζουμε βίντεο. Ναι, Σταμάτα ναι, να το πώς πας. Είμαστε λοιπόν στο ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο, στο νοτιότερο άκρο του νομού Αττικής. Ευθεία βλέπουμε το Αιγαίο πέλαγος. Ευθεία βλέπουμε στο μαυράκι ότι έφυγε. Πού ήμουνα? Εκεί στο λοιπόν, τοπίο. είμαστε στο ναό του Ποσειδώνα στο Σούνιο, στο νοτιότερο άκρο της Αττικής. Εδώ στην ευθεία κάτω βλέπουμε το Αιγαίο πέλαγος. Το βλέπουμε, ναι. Αριστερά μας βρίσκεται η Μακρόνισσος. Μάλιστα. Στην ευθεία βρίσκεται η Εύβοια, το νησί. Και όλο κάτω ευθεία προς τα πέρα, είναι η Κέατζιά και όλες οι δυτικές Κυκλάδες. Βρισκόμαστε εδώ για να πάρουμε βαθιές ανάσες, για να μας κάνει η Μάρο να νιώσουμε καλύτερα, να νιώσουμε το Σαββατοκύριακο μέσα μας. Αλλά αυτό θα το κόψω το βίντεο, έτσι θέλω να το πω, για να χαρώ περισσότερο. Έχω κόψει τα ίση και το προηγούμενο βίντεο που έλεγε. Τι, εννοείται ότι θα τα κόψω αυτά. Και τι άλλο θέλω να πω. Ξεκίνα! Κάτι διαφορετικό από αναπνοές έχουμε. Θέλω να βρω τρόπους να χαλαρώσω από όλο την πίεση της καθημερινότητας και της συννεφιάς, γιατί αυτό πήγε για πίεση. Ναι, αυτό που λέει. Οκ, let's go. Κόφτω αυτό, κατ. Πηδαπέδιο, δηλαδή να κάτσω κάτω, να κάνω ασκήσεις. Τι Ζεντζό είναι, τι σε νοιάζουν τα χώματα. Δεν με νοιάζει. Θέλω να σε πάω. Όχι, Δεν υπάρχει κάτι άσχημο στη φύση, Μάρο Τσακονακού. Το ξέρεις πιο πολύ. Τι είναι, χώμα και νερό, το ποδό. Κατ! Ενδοδοπέδιες. Θα θέλετε, ρε παιδί μου, ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε ακόμη και στην καρέκλα. Ναι, γιατί εγώ στη δουλειά πεθαίνω. Ναι, γιατί εγώ στη δουλειά πεθαίνω. Ναι, στην καρέκλα. Θέλω να σας δείξω πράγματα να κάνετε. Βραχώδης. Ωραία. Θα ανεβάσω και ένα story, μην νομίζεις. Ωραία. Θα ανεβάσω και ένα story, μην νομίζεις. Πάους. Το κόβω. Πάους. Κοίτα τι ωραίο story θα ανεβάσω. Δεν φαίνεται. Α, φαίνεται. Κάτι θα μπορούσα να κάτσω σε αυτό το βράχο εκεί. Μας την ουσιάζει. Έλα, καλέ, το έχεις. Εδώ δεν είναι ένας ωραίος βράχος να κάτσω. Όχι. Μίσο. Λοιπόν, θα ρίξω αυτό εδώ. Κοιτάμε μακριά. Εσείς αυτό που θέλω να επισημάνω από το προηγούμενο βίντεο που έκανα το μοντάζ. Δεν μιλάτε πολύ κοντά στο μικρόφωνο, γιατί μπορεί να έχω μια ωραία λευκή να τσουτσουρίσετε από κάτω και να μην μπορώ να το κόψω. Σε απρέπειες και ασέβειες. Θα είστε normal. Βασικά δεν θέλει να είμαστε αυτός μας, δεν Ναι. Μας καταπιέζει, αν το βλέπετε εδώ στο βίντεο και δεν το έχει κόψει. Αχ, περίμενα. Ζεντζό. Ζενζό. Ξεκινάμε, επεισόδιο 3. Κάτω. Δεν έχω αυτή τη... Πρέπει να πάρουμε μια κλακέτα. Θα βγαίνω εγώ μπροστά και θα γράφουμε αυτή την κοιμωλία και κάνουμε έτσι. Τέλειο, δεν το συζητάμε. Πρέπει να βρούμε το χορηγό σου, είπε. Αυτό, ο χορηγός πρέπει να σου φέρει μια κλακέτα και ένα μικρόφωνο. Για τώρα το μικρόφωνο έχει ούτε 20 ευρώ. Τσάμπα. Ναι. Γι' αυτό θα του βάλουμε και το τι θέλει, να το γράψουμε και πάνω. Το καίκι πώς έρχεται. Δεν είναι Ζεντζό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι Ζεντζό. Καίκι εδώ. Ναι. Το βίντεο Καίκι. αυτό 30 Το. μίνι. Ναι, αλλά δεν χωράει άλλο το κινητό. Έχει κρασάρι. Λοιπόν. Θα σβήσει. Θέλουμε ένα χορηγό να μας πάρει και κινητό. Πες. Μάλιστα. Ή έναν εξωτερικό δίσκο, όπως τους λένε αυτούς. Ο χορηγός, να τα περνάει. μικρόφωνο, κλακέτα, Κινητό. και ένα βανάκι θα ήταν ωραίο. Και ένα σκαφάκι σαν αυτό δεν με χάλαγε. Να σου πω την αλήθεια. Μια χαρά θα ήταν. Κοίτα να μας βανάκι κλέψουν. κάνουμε ωραίες Όλα εκδρομές. κοιτά έχουμε. Χορηγές Θα πούμε εδώ, εσά. θα πούμε τέλα το φουνιό. Να ξέρετε στο τέλος. Για πες. Απέναντι κάπως από τον ναό του Ποσειδώνα, αλλά παίρνουμε έτσι όλη την ενέργεια. Πίσω μου είναι. Λαύριο σου είναι τι. Πίσω σου προς τα εκεί είναι το λαύριο. Λαύριο. Εδώ έχουμε. Βασικά είχα στο μυαλό μου να κάνω κάποιες ασκήσεις για τη σπονδυλική στήλη. Θα σας πω κάτι. Στη γιόγκα λέγεται ότι η ηλικία μας γενικά μετριέται από το flexibility, από την ευληγησία της σπονδυλικής μας στήλης. Άρα έχει πάρα πολλές ασκήσεις στις οποίες μπορούμε να βελτιώσουμε την ευληγησία της σπονδυλικής μας στήλης. Το θέλουμε αυτό. Flexibility. Α, το flexibility. Δεν λέω τώρα με το παντελονικό, τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, την ευληγησία λοιπόν της σπονδυλικής μας στήλης. Επειδή καθόμαστε πάρα πολλές ώρες, καναπέ, καρέκλα, δουλεύουμε πολλές ώρες σε γραφεία, πιανόμαστε γιατί η στάση είναι πολύ κακή που καθόμαστε στον υπολογιστή. Κλείνουμε το διάφραγμα εδώ, κάνουμε αυτό δηλαδή.
θέλοντας και μη. Εγώ σηκώνω, ας πούμε, και τους ώμους όταν ζορίζομαι, αγχώνομαι, στρεσάρω. Ναι. Πολύ. Οπότε, μέσα στο 8ωρο που θα δουλεύετε, θα δοκιμάζετε να έτσι παίρνετε λίγα λεπτά να φτιάχνετε τη στάση του σώματός σας, που σημαίνει ανοίγω θώρακα όσο μπορώ, χαμηλώνω ώμους για να ανοίξω εδώ το διάφραγμα για να μπορώ να παίρνω και καλύτερες αναπνοές. Γιατί όλο το στρες προέρχεται από το ότι δεν παίρνουμε σωστές αναπνοές και φταίει πάρα πολύ και η στάση του σώματός. Αυτό είναι το ένα που μπορείτε να κάνετε. Να είστε λίγο συνειδητοί στο 8ωρο σας που είστε στην καρέκλα και να φτιάχνετε τη στάση του σώματός σας. Τώρα εδώ δεν έχουμε καρέκλα, αλλά θα σας το δείξω, θα καταλάβετε. Είναι spinal flex, δηλαδή το δείχνω έτσι στο πλάι, ανοίγουμε τον κορμό μας, ανοίγουμε το θώρακά μας και το κλείνουμε. Δηλαδή κάνουμε αυτό, ανοίγω, κλείνω. Ενώ κάθεσαι, εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, κλείνω. Αυτό μπορεί να γίνει ανεπαίσθητη κίνηση τώρα εκεί που κάθεσαι. Βοηθάει πάρα πολύ στην κίνηση της σπονδυλικής στήλης. Τα σωστά τα spinal flex, θα κάτσω τώρα. Τα σωστά τα spinal flex που κάθομαι είναι αυτά. Εισπνέω, ανοίγω μπροστά, τραβάω τη σπονδυλική στήλη. Εκπνέω, αφήνω πίσω. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, κλείνω. Και γίνεται αυτό. Αυτή η κίνηση. Αυτή την κίνηση θέλουμε. Αυτή την κίνηση αν είσαι στην καρέκλα, κουμπάς τα χέρια σου στους βραχίονες αυτούς που έχει και κάνεις αυτό. Κάνε το για όσο χρειάζεται, όσο νιώσετε τέλος πάντων. Ότι... Αυτό είναι ένα μικρό διάλειμμα τη δουλειά. Τύπου εκεί πάνω στο γραφείο, 1 λεπτό. Ναι. Είμαι στο γραφείο και θα με δει να κάνω εγώ τέτοια. Αυτό που σας δείχνω την κίνηση είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να μην σας καταλάβει καν ο άλλος. Δηλαδή, άμα κάτσεις και κάνεις αυτό. Δεν θα σου πεις να το κάνουμε μαζί, να χαλαρώσεις και κάνω κάποιες αναπνοές, κάνω αυτό, ναι. Γιατί με τσαντήσατε. Με έχετε φέρει ως εδώ. Με έχετε φέρει μέχρι εδώ. Λοιπόν, αυτά είναι τα spinal flex που. Πώς τα είπες? Spinal flex. Flex σπονδυλικής στήλης. Πρέπει να κάνει και μετάφραση από κάτω. Ναι. Άλλο που μπορείτε να κάνετε ενώ κάθεστε στο γραφείο είναι τεντώματα. Δηλαδή να φέρετε το δεξί χέρι στο αριστερό γόνατο, το αριστερό χεράκι πίσω και να γυρίσω λίγο πίσω από τον αριστερό μου ώμο, να κοιτάξω προς τα πίσω. Όλο αυτό τεντώνει τα πλευρά μου, τεντώνει τη σπονδυλική μου στήλη, τεντώνομαι, ανοίγω το θώρακά μου. Οκ, και αυτό μπορεί να γίνει. Πες. Και το καλό είναι να το τραβήξω βίντεο. Κάνουμε αυτό. Όταν κινούμαστε, αλλάζει η ενέργεια του σώματός μας και αρχίζει ο εγκέφαλος να λειτουργεί διαφορετικά. Γι' αυτό όταν πάμε στο γυμναστήριο και κουραζόμαστε, μετά είμαστε πιο ζεν, πιο χαλαροί με την ενέργεια μέσα μας. Και έχουμε και μια ωραία ενέργεια παράλληλα. Έχετε μια ωραία ενέργεια. Τι με κοιτάς? Εγώ γυρνάω σπίτι και θέλω να φάω ό,τι γλυκό υπάρχει και να πέσω για ύπνο. Μετά τη γυμναστική. Ναι. Άκου εδώ τώρα. Ωραία, αυτά είχα να πω για τα spinal flex. Κάτι άλλο που μπορείτε να κάνετε σαν tip για να ξεκινάτε τη μέρα σας. Τώρα το ξέρω ότι δεν θα γίνει, αλλά εγώ το λέω. Για να ξεκινάμε τη μέρα μας το Σαββατοκύριακο. Δηλαδή τις καθημερινές ξεκινάμε. Ξυπνητήρι, κατούριμα, δόντια, δουλειά. Σαπ. Αυτό, τέλος. Και μετά πας εκεί, πολύ στέφανες έτσι. Λες καλημέρα. Και το κάνεις έτσι. Και παράλληλα τρως το τέτοιο φίλε, τη βολιάντα. Και έρχεται και δένει όλο αυτό. Και απλά περιμένεις το Σαββατοκύριακο να ξαναειρεμήσει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θεωρώ δηλαδή ότι όποιος θα δει αυτό το βίντεο θα κάνει όλες αυτές τις σκέψεις. Οπότε καλό είναι που υπάρχει και τις λες. Αλλά πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που σκεφτόμαστε και μπορούμε να βάλουμε αυτά μέσα στη μέρα μας. Γι' αυτό είσαι εσύ εδώ. Αλλά ποιος ακούει? Εγώ έχω να δηλώσω ότι αυτή η κοπέλα εδώ που βλέπετε μπροστά πάρα πολλές φορές μου λέει κάποια πράγματα και εγώ τη θεωρώ υπερβολική. Υπερβολική. Με κράζει πάρα πολύ που τη λέω υπερβολική και έρχεται μια μέρα που δικαιώνεται. Και μπαίνω έτσι μέσα στα σκέλια μου. Ένα λάθος όλο. Έχω αδικό, εγώ φταίω. Μας δείξει εδώ πώς τα είπε. Τα raising αυτό. Passing flags. Σκατά είπε, δεν θυμάμαι. Τι είπε, μαλάκα? Πώς τα είπε? Spinal flex. Σπονδυλική. Φοβερό. Spinal flex. Κάνει αυτό. Δεν ξέρω να το βλέπετε. Για δείξε μας, ναι, για πες. Ακούστε τώρα τι άλλο μπορείτε να κάνετε για να ξεκινάτε τη μέρα σας όποτε θέλετε, έστω το Σαββατοκύριακο. Θέλω να πω και αυτό. Μικρές συνήθειες χτίζουν μεγαλύτερες συνήθειες και αλλάζουν τον τρόπο σκέψης και τον τρόπο ζωής μας. Που σημαίνει ότι. Κατάληξα πήγαινε στο πάρτι. Να δω. Πρόσεξε καλά. Όχι. Λοιπόν, ναι, μικρές συνήθειες χτίζουν μεγαλύτερες και αλλάζει ο τρόπος ζωής μας με τις μικρές συνήθειες. Επομένως, μην σκέφτεστε ότι σηκώνομαι, ξέρω εγώ, σαν τρελός και τρέχω, δεν προλαβαίνω. Μπορεί ακόμα και 5-10 λεπτά τη μέρα να βάλω κάτι καινούριο, μια νέα συνήθεια. Μια αναπνοή, διαλογισμός, μουσική, οτιδήποτε και αυτό σιγά σιγά να χτιστεί. Επίσης, για να χτιστεί μια νέα συνήθεια και να κατοχυρωθεί στο υποσυνείδητο και στο συνείδητο μετά να έρθει, είναι 21 μέρες. Θέλει συνέπεια 21 μέρες. Αν το κάνουμε δηλαδή συνεχόμενα για 21 μέρες, έχουμε πολλές πιθανότητες να το συνεχίσουμε και μετά τις 21 μέρες. Μια ωραία συνήθεια έτσι να ξεκινάς τη μέρα σου είναι να βάζεις πολύ δυνατά μουσική, το αγαπημένο σου κομμάτι. Εγώ δεν το έκανα αυτό, με έβριζες. Και εγώ το έλεος πρέπει. Δηλαδή, εντάξει. Καταλαβαίνω. Για πες τώρα εσύ. Να βάζουμε δυνατά μουσική, το αγαπημένο μας τραγούδι, αλλά θα κάνουμε τι? Πρώτα, θα είμαστε ξυπόλυτοι.
να νιώσουμε λίγο το σώμα μας, θα πάρουμε λίγες αναπνοές και μετά θα αφήσετε το σώμα να κινείται. Κόρνα, γιατί Νίκο Μορένο, παιδί. Επειδή είναι μουσική. Λοιπόν, και θα αφήσετε το σώμα σας να κινείται σιγά σιγά μόνο του. Δηλαδή, αναπνέω και αφήνω το σώμα μου να κινηθεί ελεύθερα. Θα σας πω, αυτό μπορείτε να το κάνετε όσο διαρκεί το τραγούδι βασικά. Και 3 λεπτά, ξέρω, και 5 λεπτά. Θα σας πω κάτι. Μέσα στη μέρα μας κάνουμε όλοι μας πολύ συγκεκριμένες κινήσεις. Που σημαίνει, σηκώνομαι από το κρεβάτι, κάθομαι, οδηγάω, σηκώνομαι, περπατάω, πάω στο γραφείο, ξανακάθομαι, σηκώνομαι, πάω καναπέ. Δηλαδή είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες οι κινήσεις που κάνουμε. Δεν αφήνει το σώμα μας να κινηθεί, να αλλάξει στάση, να σπάσει τα μοτίβα αυτά που έχω συνηθίσει και φτιάχνω όλη μου τη ζωή. Επομένως, όταν αρχίσουμε να κινούμαστε ελεύθερα, γι' αυτό πολλές φορές συζητάμε, θέλω να πάω σε ένα πάρτι, να χορέψω, να κινηθώ, να μου φύγει ένταση και όλο αυτό. Το ζητάει αυτό ο οργανισμός και πολλές φορές δεν του το δίνουμε ή αραγούμε να το δώσουμε. Ενώ αν το βάλετε αυτό έστω και 3 φορές την εβδομάδα στη ζωή σας, αρχίζει να δημιουργεί άλλα μοτίβα στον εγκεφαλό. Αυτό έτσι σαν tip για όλους. Είναι πολύ ωραίο να βγαίνουμε από τα μοτίβα και από τα μονοπάτια αυτά που χτίζουμε και έχουμε μάθει να περπατάμε κάθε μέρα σε όλη μας τη ζωή. Να δοκιμάζετε, παιδιά. Αυτό έχει. Σπάστε τα μοτίβα. Εγώ αυτό έχω να πω. Να δοκιμάζετε. Αυτά είχα να πω σήμερα. Σπάει ένα flex. Κάτσε κάτω, παιδί μου, τη κρύβει στον ήλιο. Συγγνώμη, ψηλός φάνηκα. Ζεντζό. Έχει τρομερατιστεί κάτι. Ναι, και έχει και κοινό αυτή τη στιγμή. Θέλω να πω ότι έχουμε κοινό από άλλες χώρες. Είναι τουριστικό. Μέσα στο εισιτήριο είναι και η Μάρο. Ο χορηγός πρέπει να το δει αυτό. Ζεντζό, ναι, καλέ. Λοιπόν, Εκατομμύρια παντού. αυτά είχα να πω, να δηλώσω. 25 λεπτά βίντεο. Κάντε subscribe, Follow. Subscribe, follow. Πατήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση ότι ανέβασε βίντεο στο Μάλιστα. YouTube. Κάντε το. σχόλιο. Βοηθήστε την Κοινοποίηση. κοπέλα να βρει χορηγό. Πρέπει να ανεβάσουμε τους followers. Τι δεν καταλαβαίνετε δηλαδή. Έχουμε έρθει εδώ 60 χιλιόμετρα για να πατήσετε ένα like. Ή Μαρτών δηλαδή. Πάμε. Συνέχισε. Ζένζο, επεισόδιο νούμερο 3. Ήταν στα backstage ο Τζαρού και η Αμπλάμ. Σας περιμένουμε στο επεισόδιο 4. Ναι. Δεν τον βλέπετε, αλλά κάνει έτσι. Κανονίστε. Αφήστε με ένα σχόλιο να μου πείτε αν σας άρεσε, τι θέλετε άλλο να δείτε, πώς σας φαίνονται όλα αυτά που λέμε. Μετά. Να αφήνουμε τον εαυτό μας ελεύθερο. Μας έδειξε τρόπο να σπάμε τα μοτίβα μας. Μάλιστα. Που μοτίβα δεν έχουμε καταλάβει ακριβώς τι εννοούμε στο κεφάλι. Αλλά τώρα συνειδητοποίησα ότι είναι πράξεις που κάνουμε καθημερινά και νομίζουμε ότι είναι OK. Αλλά στην ουσία πρέπει να τις αλλάξουμε γιατί μας προκαλούν κάτι που δεν είναι ωραίο τελικά. Συμφωνείς? Συμφωνείς? Συμφωνώ. Μαζί με τις κινήσεις του σώματός μας που είναι πάρα πολύ συγκεκριμένες, γίνονται και οι συνήθειές μας πάρα πολύ συγκεκριμένες. Και όταν γίνονται οι συνήθειές μας πάρα πολύ συγκεκριμένες, γίνεται και η ζωή μας πολύ συγκεκριμένη. Πάω να χτίσω μια συνήθεια η οποία, εντάξει, τώρα καπνίζω, κάθομαι στον καναπέ, πίνω καφέ και λέω αύριο θα γίνω τέλος χορτοφάγος, θα πηγαίνω κάθε μέρα στο βουνό να τρέχω. Μην τα κάνετε αυτά, γιατί δεν θα γίνουν ποτέ. Μικρές συνήθειες. Μπορεί να κάνουν καταχρήσεις, οτιδήποτε και τέτοια. Όσες φορές αυτοί οι άνθρωποι έχουν πει τελείωσα, τα κόβω όλα, δεν κάνω τίποτα. Περνάνε μια εβδομάδα προσπαθώντας να αλλάξουν όλη τη ζωή και στο τέλος απογοητεύονται από αυτή την αλλαγή, σταματάνε και ξαναγυρνάνε στα ίδια και χειρότερα. Όλα πρέπει να τα αλλάζει αυτό. Θέλει μεθοδικότητα σιγά σιγά. Να πει, θα ελαττώσω αυτό. Αυτό μου κάνει περισσότερο καλό, να το βάλω μέσα στη ζωή μου. Και σιγά σιγά να φτιάξει ένα άλλο τρόπο ζωή που να τα περιέχει όλα μέσα, να είσαι και ευχαριστημένος. Συμφωνείς? Ναι, και να είναι όλα. Δεν ζω. Ναι. Άντε φιλιά, γεια. Subscribe!